Γεωργάκης. Είμαστε ομάδα Invictus. Κοπή 60 πόντους. Μάρα στα 50 κιλά. Πες μου ρε. Πες το ρε. 3, 2. Θα μετρήσει χρόνο έτσι κι αλλιώς. Πάντα το χέρι. Έχει αντίστοιχο. Τεχνολογία. Έλα πάμε. Έλα. Πώς θα χωρίσουμε, δεν κάνουμε Πάμε. Μην πέφτεις. Ξαναπέσεις, ξεπλάεις, ωραία. Φύγε, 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 φύγε. Πάμε. 1. 2. 3. Πάμε. 4. Έλα, έλα, πάμε. 6. Συνέχισε έτσι. 7. Έλα, πάμε. Θες αλλαγή. Λοιπόν, αν θες αλλαγή, αλλαξείς το 3-35. Τι άλλο είναι και κάνω αλλαγή. Αλλαγή. Όρθιος. Πάμε. Έφυγες. 1. Πάμε. Σφαίρα. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο, ρε, έτσι. 5. Μπράβο. 6. Πάμε λίγο, έλα. 8. Μπράβο. Έλα, άλλη μία αλλαγή. 9. Μπράβο. 1. Ένα. Πάμε. Πάμε. Τράει κανείς. 1. Τράει κανείς. 2. Μπράβο. Έτσι, σφαίρα, μπράβο. 6. Άλλα 2 και αλλάξε. 7. Άλλο ένα και αλλάξε. Αλλαγή. Γρήγορα. 1, 2,5 λεπτά. Περίμενε. Πάμε. Έλα ρε. Άλλο τόσο εκεί. Πάμε. Το έχετε. Πάμε. 3. Λιγότερο. 4. Πάμε. 5. Έλα. Κάνε άλλες δύο και δώσ' το. 6. Κάνε Άλλη μία. άλλη μία και δώσ' το. Αλλάζω, πάμε. Πάμε. Μειώστε, κάνε 5. Κάτσε πέντε. Πέντε, 3. Πάμε. Γιατί θα το πάρεις στο τέλος. 1 και τα 2 πόδια. 2 και τα 2 πόδια. Τι πά δύο. 3. Μπράβο. 4. Μπράβο. Πάμε. 5. Πάμε. 6. Άλλη μία και αλλάξτε. Άλλη μία και άλλαξε. 7. Πάμε. Κάτσε. 1,50. Λίγο Ένα. πεντάδα κάνε. 2, 3. Πάμε. 1. 2. 3. Πάμε. 4. 5. Άλλο 1. 6. Αλλάξτε. Πεντάδα κάνε ψηλέ, πεντάδα. Περίμενε. Πάμε. 2, 3. 1. Πάμε. 5 όλους στη δύναμη. 2. Πάμε. 3. Έλα. Άλλο 1, Πάμε. 1 και 15. Πάμε. Άλλο ένα. Αλλάξτε. Σφαίρα.
Έλα! Πάμε. Πάμε! Πάμε! Μπράβο! Άλλαξε. Πάμε! Σηκώστε. 1, 2, 3, πάμε! Πάμε! Ένα. Τίποτα δεν έχει μείνει. Μέχρι Τίποτα, λιποδημία, έλα! μέχρι λιποδημία είναι τώρα. Μπράβο. Στα 4, αλλάξει στα 4. 3, άλλο ένα και αλλάξε. Δεν μπορώ. Άλλαξε. Θέλω, Αντρέας είναι. Έλα ρε, πάμε! Αλλάξε, έλα, φιλέ. Πάμε! 1, 2, 3, πάμε! Τίποτα δεν είναι. Ακούμπα κάτω. Και τα δύο πόδια. Ακούμπα κάτω. Μπράβο. Πάμε. Ψηλέ, το έχεις μετά. Πάμε. Έχεις ασπρίσει, Πάμε. Έλα, Πάμε. 10 δευτερόλεπτα. Αλλάξε. Έστω και ένα, πάμε. Έστω και Έλα. ένα, δύο. Δύο. Πες. Μπράβο. Πάμε.